Έχουμε μαζί μας, νομίζω, ένα από τους πλέον ειδικούς που μπορεί να μας εξηγήσει το τι τελικώς συμβαίνει. Είναι ο κύριος Σπύρος Ραμαντάνης, καθηγητής τροφίμων και διατροφής στο ΤΕΙ Αθήνας, αλλά και πρόεδρος του κλάδου κτηνιατρικής δημόσιας υγείας της κτηνιατρικής εταιρείας. Και πρώην αντιπρόεδρος του ΕΦΕΤ. Οπότε έχετε και ένα λόγο παραπάνω. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε καταρχήν, κύριε καθηγητά, να πούμε τι είναι αυτή η ουσία και τελικά, εάν κάποιος καταναλώσει. Αν κινδυνεύει. Αν κινδυνεύει. Είναι νομίζω μια πρώτη απλή ερώτηση. Ωραία. Να ξεκινήσω λίγο πιο πίσω. Καταρχάς, υπάρχει πρόβλημα για τον καταναλωτή ή όχι? Αν φάει μόνο αλογίσιο κρέας. Όταν εννοείται μόνο αλογίσιο κρέας, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Κανένα πρόβλημα. Τίποτα. Το θέμα με το σκάνδαλο, βεβαίως, κύριε καθηγητά, το γνωρίζετε πολύ καλύτερα, είναι ότι το κρέας αλόγου, τέλος πάντων, το οποίο κατέληγε στα προϊόντα αυτά, πρόκειτο για γερασμένα, για άρρωστα άλογα, τα οποία κιόλας είχαν μέσα ουσίες διάφορες φαρμακευτικές, διάφορα φάρμακα κτηνιατρικά, τα οποία και αυτά είναι τα οποία μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα στην υγεία του ανθρώπου που τα καταναλώνει, εν τέλει εν αγνία του. Δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο, απλά λέω ότι η Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, η ΕΦΣΑ, ήδη από τις 11 Φεβρουαρίου φέτος έχει ανακοινώσει ότι πρόβλημα για κρέας υποειδών σε κρέας βοηδών δεν υπάρχει κανένα θέμα, είναι μόνο θέμα επισήμανσης και θέμα ποιότητας. Δεν υπάρχει κανένα θέμα για την ασφάλεια του προϊόντος. Όσον αφορά την ουσία, η οποία έχει αναφερθεί και πριν, εννοούμε τη φενίλμπουταζόν, είναι μια ουσία φαρμακευτική η οποία χρησιμεύει στον άνθρωπο σε ειδικές παθήσεις, σε σπονδυλίτιδα. Μία βάση λήψης του ανθρώπου είναι περίπου 300 μιλιγκράμμ. Το ανώτερο ποσοστό που έχει βρει, το ανώτερο επίπεδο που έχει βρεθεί μέχρι σήμερα τουλάχιστον στο Ηνωμένο Βασίλειο σε κρέας αλόγου ήταν 1,9 μιλιγκράμμ. Άρα, κύριε καθηγητά, για να καταλάβουμε έπρεπε να ήταν δηλαδή κατά κάποιο τρόπο 1000 φορές μικρότερη ποσότητα από ό,τι χρειάζεται. Ωραία, για να καταλάβουμε δηλαδή, εάν κάποιος δοκιμάσει ή φάει τέτοιο κρέας, κινδυνεύει? Απλά να το πούμε απλά, γιατί ο κόσμος, ξέρετε, ακούει διάφορα πράγματα. Ακούει διάφορα πράγματα γιατί πάντοτε ακούγονται υπερβολικά πράγματα. Δεν κινδυνεύει καθόλου και σας είπα ποια είναι η άποψη της Ευρωπαϊκής Αρχής. Άρα γιατί έχει γίνει τόσος δώρος, αφού δεν κινδυνεύουμε από το αν φάμε, έτσι, προφανώς μια μικρή ποσότητα? Γιατί έχει γίνει τόσος δώρος? Προς τι αυτή η κινητοποίηση και της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Μάλλον θα πρέπει να ρωτήσω τους δημοσιογράφους. Εμείς θέμε. Δεν ξέρω. Δεν φταίτε εσείς. Αλλά γενικά έχουν κατασχεθεί τόνοι σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Βεβαίως υπάρχει το θέμα το οποίο αναφέρατε, της μη αναγραφής του συγκεκριμένου κρέατος στα έτοιμα αυτά τρόφιμα, και μιλάμε για εταιρείες κολοσσούς, εταιρείες στην Ιταλία, εταιρείες στη Γαλλία, εταιρείες που μόνες τους πραγματοποίησαν εργαστηριακούς ελέγχους DNA και εντόπισαν μέσα ποσότητες της συγκεκριμένης αυτής ουσίας που χορηγείται στα άλογα. Σας απήντησα και πριν, είναι θέμα ιχνηλασιμότητος. Όλα τα τρόφιμα, οποιοδήποτε τρόφιμο που καταναλώνουμε, πρέπει να έχουμε μια ιχνηλασιμότητα. Από πού προέρχεται, τι ετικέτα έχει και πού πάει. Άρα είναι θέμα ποιότητας, όχι ασφάλειας. Είναι θέμα ποιότητας και όχι θέμα κινδύνου. Άρα δεν είναι αυτό καθεαυτό το πρόβλημα, δηλαδή τρώμε κάτι, παθαίνουμε κάτι. Είναι το τι υπάρχει μέσα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Δεν είναι η δική μου άποψη αυτή. Είναι η άποψη, όπως σας το είπα για τρίτη φορά, της Ευρωπαϊκής Αρχής για την Ασφάλεια Τροφίμων. Το έχει ανακοινώσει σαφέστατα και έχει πει κατά λέξη ότι δεν θέτει θέμα λανθασμένης επισήμανσης, ποιότητας και ιχνηλασιμότητας. Και δεν υπάρχει θέμα ασφάλειας του τροφίμου. Πώς κρίνετε εδώ την κινητοποίηση των ελληνικών αρχών, γιατί υπήρξατε και αντιπρόεδρος του ΕΦΕΤ, πώς κρίνετε την κινητοποίηση των ελληνικών αρχών γύρω από αυτό το θέμα? Θεωρείτε ότι είναι επαρκής ο χειρισμός που υπάρχει αυτή τη στιγμή? Θα δώσω δύο απλά στοιχεία. Και η έλεγχη βεβαίως. Ότι το θέμα προέκυψε 15 Ιανουαρίου στην Ιρλανδία. 16 Ιανουαρίου είχαν γίνει οι πρώτες ανακλήσεις στην Αγγλία. 16 Ιανουαρίου και 17 έβγαλε ανακοίνωση ο ΕΦΕΤ και κοίταξε πολύ σωστά ότι δεν έχουν εισαχθεί τέτοια προϊόντα στην Ελλάδα.
Στη συνέχεια, επειδή προέκυψε ένα πρόβλημα στην Αγγλία περί τα μέσα Φεβρουαρίου, αρχές Φεβρουαρίου ήταν, ο ΕΦΕΤ ανακοίνωσε, γύρω στις 11 Φεβρουαρίου, αν θυμάμαι καλά, ότι έγινε ανάκληση σε λαζάνια, τα οποία περιείχαν πιθανώς μέσα ποσότητα. Και τελικά στις 22 Φεβρουαρίου την Παρασκευή ανακοίνωσε, τελευταία ανακοίνωση του ΕΦΕΤ, ότι ήδη κάνει από τις 17 Ιανουαρίου έχει πάρει δείγματα για ανάλυση. Και δεν έχουμε τίποτα στοιχεία στα χέρια μας. Αντιθέτως όμως έχουμε στοιχεία από την Αγγλία, στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου έχουν αναλύσει περίπου 3.600 δείγματα και το 99% ήταν αρνητικά. πάντως στην Ελλάδα δεν υπάρχουν κρούσματα αυτή μέχρι τώρα, δεν έχει ανακοινωθεί κάτι. Μα δεν υπάρχουν. Δεν γίνει εισαγωγή τέτοιων τροφίμων. Ωραία. Αυτό να τα ακούσουν οι τηλεθεατές, να το ακούσουμε όλοι μας δηλαδή, Αντριάννα, για το τι θα πρέπει να πράξουμε από εδώ και πέρα. Να είμαστε πιο ήσυχοι. Επιπροσθέτως, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει θεσπίσει πλέον αναγκαστικές αναλύσεις σε όλα αυτά τα προϊόντα. Μέχρι τον Απρίλιο θα έχουμε αποτελέσματα από όλη την Ευρώπη. Η Ελλάδα υποχρεωτικά το ελάχιστο δειγματοληψία που έχει να κάνει είναι 100 δείγματα. Τώρα, επειδή πολλές φορές τα πιο σοβαρά θέματα και οι μεγαλύτερες αλήθειες κρύβονται και πίσω από έναν χιουμοριστικό τρόπο, μας έχετε φέρει και κάποιες γελιογραφίες που είδαμε εδώ σε καθημερινές εφημερίδες. Είδα και τη γελιογραφία στα νέα του Δημήτρη Χατζόπουλου, ο οποίος είχε έναν σερβιτόρο. Παρήγγελνε ένας κύριος, υπήρχε μία μπριζόλα στο πιάτο και τον ρώτησε ομό ή καλοψημένο και απάντησε γκανιάν. Και εδώ βλέπουμε, Αντριάννα, τη γελιογραφία της Καθημερινής στις 2 Φεβρουαρίου, όπου ο Κιμάς κόβεται παρουσία, 22 Φεβρουαρίου, ο Κιμάς κόβεται παρουσία του Αναβάτου, λένε. Έτσι, η γελιογραφία νομίζω ότι αποδίδει εύλογα, κύριε καθηγητά, το κλίμα που επικρατεί. Τελικά νομίζω ότι ήταν μια ευκαιρία για πιο πολύ, κύριε καθηγητά, για μια άσκηση, ας το πούμε έτσι. Όχι, είναι μια ευκαιρία να καταλάβουμε ότι το επίπεδο διατροφής μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πάρα πολύ υψηλό. Οτιδήποτε τρώμε γνωρίζουμε από πού προέρχεται και πού πάει. Πρέπει να έχει την κατάλληλη ετικέτα, την κατάλληλη επισήμανση και ούτω καθεξής. Το πρόβλημα εδώ ήταν καθαρά θέμα ιχνηλασιμότητος και ετικέτας. Εάν έγραφε δηλαδή απ' έξω ότι το χάμπουργκερ αυτό έχει γίνει από κρέας αλόγου και το άλογο έχει σφαγεί σε κατάλληλα σφαγεία με τις κατάλληλες προδιαγραφές, δεν θα υπήρχε κανένα απολύτως πρόβλημα. Μάλιστα. Για κατανάλωση. Νομίζω είναι σαφές. Να το θέσω πολύ απλά. Η άποψη του καθηγητή είναι απόλυτα σαφής. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εμείς σε αυτό το σημείο να σας υπενθυμίσουμε και το ταξίδι το οποίο δίνει σήμερα